Μάγκες, από το τελευταίο βίντεο έχει περάσει ένας μήνας νομίζω και έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Πάνω απ' όλα, σήμερα μπήκα στους JD Hunters. Πήγαμε από Team Impossible, JD Hunters, τέλεια τέλεια. Άλλο πράγμα, βγήκαμε τέταρτη στο τουρνουά εμπειρίας και πήραμε το κουτάκι και βγήκα και τρίτος στο τίτου. Εδώ τελειώσαμε όλα τι να έχουμε σήμερα. Έχουμε τη φλεπόδικα εδώ, τίποτα σπουδαίο. Πρωτάθλημα, τα πάμε καλά, έχουμε ανέβει πάρα πολύ από το τελευταίο βίντεο. Εδώ έχουμε καλό pet. Θέλω να κερδίσω ειδικές αποστολές για να πάρω το αντριλίκι. Μα ναι, έχουμε πάει πάρα πολύ ψηλά. Να δούμε αν το κερδίζουμε αυτόν το μαλάκα εδώ. Βγάζουμε αυτά. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται, μα τέλος πάντων. Πάμε εδώ. Ωραία. Έλα ένα τελευταίο εδώ. Έτσι. Θέλω να δω αν το πήρα. Πήρα το βοηθό! Ναι ρε μαλάκα, ναι ρε! Έτσι. Βάζουμε αυτόν τώρα να πάρουμε αντριλίκι. Όπα, τι κάνω. Εδώ. Πού είναι, εδώ. Ξοδέψα όλα τα XP εδώ. Για να πάω πρώτος. Όχι πρώτος. Τέταρτος. Πουλάμε αυτά τα πράγματα. Και τώρα λέω να το ανοίξω αυτό τώρα στο βίντεο. Θα ρίξω και τα 300 δόση που έχω. Τέλος πάντων. Τίποτα σπουδαίο. Ένα βίντεο να σας δείξω που έχω πάει μέχρι τώρα. Τέλος πάντων, ανοίγουμε το κουτί. Παίρνουμε pet. Όπα. 15. 16. Το αντριλίκι είναι ακόμα καλύτερο. Παίρνουμε αντριλίκι τότε. Μα και αυτό καλό είναι. Πού είναι? Δεν το έχω πάρει ποτέ. Πρώτη φορά βγαίνω top 5. Ας έχω παίξει τόσο καιρό. Τέλος πάντων. Έχουμε τα συν τώρα. Το πάμε αυτό 2000. Όπα, τι κάνω. Έτσι. Πάμε αυτό τώρα πάνω. Έτσι, ωραία. Και μετά θα βάλω αυτή τη μαλακία, πώς λέγεται, εργασία, bla bla whatever. Εδώ έχουμε πάει στο 8, επίπεδο 8 σε 6 μέρες. Εδώ είναι πολύ καλά. Πάει επίπεδο 18 η κρυψώνα μας, που είναι τέλεια. Αν δούμε εδώ, νομίζω ότι έχω πάει το 50. 53, καλά. Όχι άσχημα. 41 θέση, πρωτάθλημα τελευταίη. Εμπειρία σήμερα άρχισε πάλι, δεν έχω καθόλου εμπειρία. Hirocon, μπήκα σήμερα στην ομάδα, οπότε δεν μπορώ να κάνω τίποτα για το Hirocon. Άλλο. Οπότε όπου θα είμαστε, δεν ξέρω. Hirocon ομάδας, είμαστε πρώτοι. Βαθμοί 10η, έχω μόνο 2. Γιατί τα έχω τελειώσει όλα για σήμερα, όλα τα πάντα. Που είναι καλό πράγμα αυτό. Έχουμε το J εδώ. Ωραίος. Μα ναι. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Ήμουνα ο Λάξος. Και αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Γράψτε στο comment ό,τι θέλετε. Δεν ξέρω. Και τα λέμε την άλλη εβδομάδα, νομίζω.